Ένα μεγάλο στοίχημα που πρέπει να κερδιθεί αποτελεί για τη Δημοτική Αρχή των Χανίων η ολοκλήρωση και λειτουργία του ποδηλατοδρομίου. Το δεύτερο ποδηλατοδρόμιο της χώρας μετά το εθνικό του ΟΑΚΑ στην Αθήνα, που άρχισε να κατασκευάζεται το 2003 και στοίχησε στο ελληνικό δημόσιο 3,6 εκατομμύρια ευρώ, όχι απλά δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, αλλά αφέθηκε στην τύχη του. Ακόμη και η διαδικασία κατασκευής του, όπως αποκαλύπτεται 17 χρόνια μετά, ήταν πρόχειρη. Δυστυχώς το ποδηλατοδρόμιο είχε δημοπρατηθεί τότε από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ως Θεμάχιο 1. Αυτό σημαίνει ότι δεν δημοπρατήθηκε με συγκεκριμένα τα εύχη δημοπράτησης και αρχιτεκτονικές και λοιπές μελέτες, αλλά ήταν υποχρέωση του αναδόχου. Τα στελέχη της Τεχνικής Υπηρεσίας του Δήμου Χανίων αναζήτησαν την ανάδοχο εταιρεία, προκειμένου πριν αρχίσει το έργο να έχει στα χέρια της έναν οδηγό. Η εταιρεία, ωστόσο, που τότε είχε αναλάβει τις μελέτες, πλέον δεν υφίσταται. Μετά από έρευνα, τα αρχικά σχέδια βρέθηκαν και πάνω σε αυτά θα πατήσει το έργο της αποπεράτωσης με τις απαραίτητες νέες μελέτες. Σε κάθε περίπτωση έχουμε έρθει σε επαφή μαζί τους και νομίζω ότι στο πρώτο εξάμηνο του επόμενου έτους θα έχουν ολοκληρωθεί οι μελέτες που απαιτούνται. Θα αναζητήσουμε τρόπο χρηματοδότησης που είμαστε σίγουροι ότι θα βρεθεί και θα προχωρήσουμε στην δημοπράτηση. Από το παρελθόν, γνωρίζοντας πάρα πολλούς ποδηλάτες στα Χανιά, είναι μια μεγάλη επιθυμία του κόσμου, του αθλητικού κόσμου γενικότερα. Πριν από ένα χρόνο, μετά από πρόσκληση του Δήμου Χανίων, βρέθηκε στα Χανιά ο Ολλανδός αρχιτέκτονας κατασκευαστής ποδηλατοδρομίων Σάντερ Ντούμα, ο οποίος στην περίοδο των Ολυμπιακών Αγώνων είχε εκπονήσει τη μελέτη κατασκευής του έργου. Σήμερα η συνεργασία του με τη Δημοτική Αρχή συνεχίζεται και μάλιστα, όπως έκανε γνωστό, προτίθεται να συμβάλλει σημαντικά ακόμη και στην αναβάθμιση του ποδηλατοδρομίου. Ο κ. Ντούμα μας είπε ότι θα μας κάνει δωρεάν και μια μελέτη στον εξωτερικό χώρο του ποδηλατοδρομίου BMX, η οποία το κόστος, από ό,τι ξέρουμε, μας είπε και ο ίδιος είναι 240.000, θα μας την κάνει δώρο. Αυτό είναι το πλαίσιο της φιλοξενίας. Στα πλαίσια της φιλοξενίας και του κλίματος όμως έχουν δηλώσει και πάρα πολλές ομάδες ανά την Ευρώπη ότι θέλουν να έρθουν στον τόπο μας και να κάνουν προπόνηση, ειδικά τους σημερινούς μήνες. Νομίζω ότι με την ολοκλήρωσή του θα κλείσει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο πραγματικά έχει πληγώσει τον τόπο, και θα είμαστε όλοι περήφανοι γιατί θα έχουμε ένα εξαιρετικό ποδηλατοδρόμιο. Η αποκατάσταση και ολοκλήρωση του Ολυμπιακών Προδιαγραφών Ποδηλατοδρομίου Χανίων, που βρίσκεται στα Καθιανά ακροτηρίου, υπολογίζεται ότι θα στοιχήσει περί τα 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Αν επαληθευτούν οι πληροφορίες για αλλαγή χρήσης του Εθνικού Ποδηλατοδρομίου της Αθήνας, θα είναι το μοναδικό στην Ελλάδα.